ρωτήσω από τους παλιούς χορευτές εδώ στο χωριό. Γιατί έχω ακούσει για τους Παυρενούς, τους Παφραίους και τους Γαρασαρώτες ότι κάποιοι ήταν, ας πούμε, ο Συμπίλο παλιός. Ο Λάζαρος και ο Θόδωρος. Ο Λάζαρος και ο Θόδωρος. Ο Θόδωρος ποιος ήτανε? Τον βουλευτή ο πατέρα. Μπράβο, έτσι. Και ο άλλος ήταν του Γιώργου. Του Γιώργου Τον Κυριάκο. Ακριβώς. Ναι, και τον Κυριάκο. Αδέρφια. Ακριβώς, αυτή είναι αδέρφια, ναι. Ότι ήταν πολύ καλοί χορευτές. Και χορεύαν τα γαρσαρώτικα, λέει, τα παλιά. Εσείς ξέρετε ή ακούσατε ή θυμόσαστε τι ήταν αυτά που χορεύανε? Κάτι διαφορετικό. Ναι. Εγώ θυμάμαι ότι χορεύανε αυτό το Σέρας ωραία μαζί με τον Μαυρόπουλο τον Αριστίδη και εκείνος και οι δύο Συμπηλαίοι. Κάτι το ιδιαίτερο σαν γαρασαρώτικο. Αυτό που χορεύαν το Σέρα. Αυτό. Ναι. Αυτό τους έκανε. Το Άρα χορεύανε ωραία. χορεύαν το δικό τους όμως, το γαρασαρώτικο, το Σέρα το χορό. Δεν νομίζω, όπως βλέπω τώρα χορεύανε έτσι χορεύανε. Αυτό χορεύανε. Αυτά κάνανε. Τα τσαλίμια. Τις σκηνής, τα τσαλίμια, ναι. Ναι. Τους ώμους κουνούσανε, Ναι, δεν νομίζω. γονατίζαν και τα λοιπά. Ναι. Μάλιστα. Αυτά κανένας δεν τα έγραψε πουθενά να υπάρχει καμία βιντεοκασέτα. Δεν είχε τότε. Δεν νομίζω. Ναι. Δεν νομίζω. Εσύ, κύριε Κώστα, θυμάσαι κάποιους, ας πούμε, από τους παλιούς αυτούς τους οργανοπαίκτες που αναφέραμε, το Θείο το Θανάς, τον Απιδόπουλο, ποιοι άλλοι ήτανε? Να υπήρχε κάποιος τρόπος, δηλαδή κάποιος ίσως από τη Γερμανία που ήρθε και είχε κάμερα να τους έγραψε και να σώζεται κάποια κασέτα. Έτσι. Όπως είπαμε για το δίσκο που γράψαν στην Αθήνα το δίσκο, Ναι. και δίσκο που ψάχνουμε και δίσκο δεν βρίσκουμε. Επίσης έπαιζε ωραίο τουλούμ κάιντα Ναι. ο Αριστίδης ο Τσανίδης. Και αυτός έπαιζε και χορεύα με κάιντα. Και αυτός είναι γαρασαρώτας. Ναι. Του Λουμπά. Τουλουμπά. Ναι. Δεν ξέρω αν ήταν γαρασαρώτης ή αυτός. Γαρασαρέτη είναι. Για πάμε Οι Τσανιδαίοι. όλοι Οι γαρασαρώτες. Τσανιδαίοι. Ναι, ναι. Βέβαια. Όλοι Α, ο γαρασαρώτες. Κυριάκος ήταν. Αν ήταν δεν Ο ξέρω. Αριστίδης που είχε την ευγενία γυναίκα. Ναι. Ναι, Λοιπόν, ο Τσανίδης ο Λευτέρης Ναι. πήρε Γαμπρός. γυναίκα, είναι γαμπρός μας, Ναι, ναι, ναι. πήρε τη θεία μου την Ειρήνη, Ναι, του ναι, μπαμπά ναι, μου την το αδερφή. ξέρω, το ξέρω. Έτσι. Ναι. Αυτή είναι από τη μεγάλη οικογένεια των Τζανών. Οι Τζανοί ήταν πολύ μεγάλη. Αργότερα έγινε, από Τζανί γίνανε Τζανίδης. Τζανίδης. έτσι. Α, Αλλά ήταν Τζανί. πολύ μεγάλο σόι στην Νικόπολη, εκεί πέρα στη Γαράσαρη. Νικόπολη. Γαρασαρότ, ναι, βέβαια. Γαρασαρέτ Βέρι. Η Νικόπολη η παλιά εκεί. Η Νικόπολη είναι η Γαράσαρη, στον Πόντο. Βαρές, στον Πόντο. Ναι. Και η σημερινή καινούρια είναι εδώ η Ζάρβα. Ναι. Νικόπολη. Γαρασαρότινη αυτή. Ναι, Γαρασαρότινη. Και αυτή γαρασαρότινη. Ναι. Βέβαια. Και αυτοί έχουν συγγενείς προς τα εκεί, η Αλεξανδρούπολη και τα λοιπά, και έχει Σαν- Τσανιδαίους εκεί. Σαν κατοίκου σύνολο, οι περισσότεροι είναι γαρασαρώτες. Θα έχει άλλοι. Ναι. Άρα, εσείς τους θυμόσαστε αυτούς, το Σιμπηλίδη και τα λοιπά, αυτά ότι χορεύαν έτσι, ήταν οι Λεβέντες, το Ναι, χωριό που ναι, χορεύανε. ναι, ναι, ναι. Είχαμε άλλους έτσι χορευτές. Συντονισμένα, ωραία χορεύανε. Ναι. Συντονισμένα, ωραία. Πώς, και έτσι τα μάθαμε τους δικούς τους προφανώς. Μάλλον. Μάλλον. Έτσι. Ή τα ξέραν από εκεί παιδιά, Ναι. ίσως και τα χορεύανε εκεί και από Ναι. εκεί ήρθαν εδώ πέρα. Και ο Αριστίδης ο Τσανίδης δηλαδή έπαιζε τουλούμ. Ναι. Ο θείος μου Λευτέρης δεν μου είπε τίποτα γι' αυτό. Πώς δεν, εγώ δεν θυμάμαι καλά. Πρέπει να πάμε να τα ξαναπούμε. Βέβαια, έπαιζε τουλού. Καλά δεν ξέρει ο πατέρας του. Δεν έτυχε να μου πει ποτέ. Δεν ρωτήθηκε ίσως. Ίσως ναι. Θα το βγάλω αυτό, αυτή την πληροφορία, βέβαια. Ναι, Μα δεν έχουμε ούτε μια φωτογραφία να παίζει με το τουλούμ. Μήπως έχει εκείνος εκείνος. πρέπει να έχει. Θα Δεν μπορεί, ρωτώ, θα δεν ρωτώ. μπορεί, Θα παλιά. ρωτώ και θα Θα μαθάνω. ρωτάς και Να θα μην έχει μάθεις. δίνει Ναι. ο πατέρας του ότι έπαιζε αυτό το όργανο. Πώς, όπως οι γιατί άλλοι είναι υπόλοιποι. δυνατόν. Και έπαιζε σε γάμους και σε τέτοια. Ναι. Κάπου όταν χρειαζόταν άλλος έλεγε ας πούμε βρε Αριστίδη φέρε την τουρούμα απ' έξω να σκοπά να σ' ακούμε, παίρνε φέρνα, εφούσκωνε ένα και σκάλωνε τύπη, Ναι. έπαιζε. Τι ωραία πληροφορία. Πολύ ωραία πληροφορία. Λοιπόν, τελειώνοντας, να πούμε, εσείς από τους γονείς, από τους παππούδες, τώρα τους παππούδες δεν ξέρω πώς τους ζήσατε, έχετε, πώς να πω έτσι, σαν απόσταγμα της ζωής τους, σαν ένα ρητό, σαν απόφθεγμα, σαν κάτι έτσι στα ποντιακά που λέγανε, που να το θυμάστε, πώς είπαμε πριν για τη μάνα που είπε Θεία Ευρώπη, και το ωραίο. Ναι. Ναι. Θεία η Ευρώπη, τη συνάντησα στον δρόμο και μου είπε ένα πολύ ωραίο. Λέει η μάνα μία είναι και μία γεννησκάτε. Στο δεύτερο το κλώσκετε, μητρούγα λογισκάτε.
Μου είπε. Και μου άρεσε πάρα πολύ γιατί. Μητριά, ναι. Ναι, Μητρέ. Λόγια Δεν το με είχα ξανασυναντήσει και μου άρεσε πολύ. Λόγια με Έτσι. σημασία. Ναι. Εσείς έχετε κάποιο τέτοιο στα ποντιακά που να θυμάστε που να είναι κάτι ιδιαίτερο. Η μάνα με έλεγε σε αυτό, Ναι. ένα σαν παράδειγμα και σωστό, έλεγε ο άνθρωπος μέχρι να υβρεί τον αλογάν πρέπει να καλλιεργεί το γαϊδουρά. Ξανά, μία φορά ακόμα. Ο άνθρωπος μέχρι να υβρεί τον αλογάν, Ναι. κάτι το καλύτερο δηλαδή, Ναι. πρέπει να καλλιεργεί το γαϊδουρά. Έτσι. Άρα ψάχνοντας το καλύτερο, Ναι, πρέπει να αρκεστούμε δεν είναι στο... το ίδιο ο γάιδαρος στο κεφάλι με το γαϊδάρο με το άλογο. Το άλογο είναι ένα ζώο Ανώτερο. περήφανο με ιστορία, φίλος του ανθρώπου, ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Ναι. Γιατί σε αυτό πάνω έγιναν κάτι ερωτήσεις μια δόση που άκουσα και έλεγαν ότι είναι ο σκύλος, ο πιστός φίλος του ανθρώπου. Ναι, Και όμως απεδείχθηκε και έλεγαν όχι, είναι το άλογο. το άλλο. Μάλιστα. Μέχρι να υβρίκ τον άλογα, ακαλιεύσει το γαϊδουρά. Μέχρι να υβρίκ τον άλογα, ακαλιεύσει το γαϊδουρά. Πολύ ωραίο αυτό. Αυτό θυμάμαι μόνο από τη μάνα μου. Ναι. Εσείς κυρία Ελένη, Εγώ τι να θυμάμαι. μέσα από τις φτώχειες και από τα προβλήματα, πολλές φορές κάτι λέγανε. Ας πούμε αυτό το τίμη τον αϊτό το λέγατε εσείς. Ναι, Ναι. σαν παιδιά. Τι λέγατε. Αυτό το λέω. Ναι, και τι κάνατε. Έτσι κρατούσε ένα στο αρνό το χέρι. Την πίτσα εδώ, ναι. Φέρε εδώ. Ναι, το post. Αυτό εδώ κάναμε. Ναι. Τίμη, τον αϊτόν, το σταύρο, τον Κρόπερ, περωτό, κοντάρι, το καλαμάρι. το καλαμάρι. Τι θέλεις, θέλω κόκκινο βου. Λότο βασιλέα. Και Λότο βασιλέα. Και εκεί. Και δεν θυμάμαι εγώ. Ναι. Πάντως το πέρα. Και χαλούσαμε τα χέρια μας. Ναι. Και τι ήταν αυτό, γιατί το κάναμε αυτό. Γιατί το κάναμε, ξέρω εγώ. Σαν παιχνιδάκι. Σαν παιχνίδι. Παιχνιδάκι. Μάλιστα. Αυτό. Ένα άλλο τέτοια παιχνίδια, τι είχε άλλο παίζουν τα παιδιά μεταξύ τους. Εμείς παίζαμε κουκουβάκια. Βάζαμε αυτά από Κεραμίδια. κεραμίδια, κομμάτια. Το ένα πάνω στο άλλο. Ναι. Και ήμασταν Κουκουβίκια. 3-4 άτομα Κουκουβίκια. Ομάδα. ομάδα, άλλα 3-4 ομάδα. Αντίπαλοι είναι. Και παίζαμε τώρα και Και στέλνετε την μπάλα. Και το κουτσό. χτυπούσαμε την μπάλα Ναι, να τα ρίξουμε. μάλιστα. Ναι. Και λέγαμε, δηλαδή εμείς κάναμε μια ομάδα, κερδίσαμε. Μάλιστα. Μετά οι άλλοι Αυτό το δεν λεγόμενο το μπορούσαν. τζαμί. Τζαμί το λέγαμε εμείς. Τζαμί, μικροί. ναι. Αλλά είναι το ίδιο. Ναι, το Πώς το ίδιο. λέγατε, κουκουβάκια. Κουκουβίκια. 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 Μάλιστα. Τζαμί. Ναι, Άλλοι το λένε τζαμί. Μάλλον ελληνικά είναι τζαμί. Κουκουβίκια είναι στα ποντιακά. ποντιακά, ας πούμε. Ναι. Παίζαμε για το τσάλτικαν. Τα τσάλτικα ποιο είναι. Τσάλτικαν με τα ξύλα. Ναι. Τσάλτικαν παίζαμε. Ναι. Και με το... Έτσι κρατούσε το ξύλο Ναι. και το χτυπούσε με άλλο ξύλο. Ναι. Αλλά επικίνδυνο. Επικίνδυνο Ναι. ήταν. Για να πάει εκείνο. πού. Βγήκανε μάτια. Μπορεί να Ποιανού πάει χτυπήσει πιο στο μακριά. μάτι σου. Μάλιστα. Μπορεί, ξέρω εγώ, να σε κάνει καμιά Ποιανού ζημιά. πάει πιο μακριά. Και είναι και έκφραση που λένε τσάλτικα χρόνια. Τσάλτικα. Τι θέλει να πει αυτό. Τσάλτικα αέρα κόπανα. Κάπως έτσι. Και παίζαμε και κουτσό. Κουτσό. Κουτσό, ναι, το Και αν σε, κουτσό. παίζω, αν σε πω και παιχνίδια πολύ μικρή τι κάναμε, Ναι, θέλω να ακούσω. επιτρέπετε εκεί. Ναι, βέβαια. Κατουρούσαμε και κάναμε πιάτο μες στην άμμο Ναι. και το κρατούσαμε πιανού χαλάσει, το αρνού δεν χαλούσε, έλεγε εγώ νίκησα. Α, Τα παιδιά. κατουρούσαν, κάνανε ας πούμε γούβα, λακκούβα Ναι, μέσα στο ναι, χώμα ναι, στο χώμα. και κατουρούσαν μέσα. Κατουρούσε όποιος κατουρούσε τα παιδιά και μετά το κρατούσαμε, το όψιανες έτσι. Άμα χαλούσε, έφεγε έλεγες να το δικό σου χάλασε, άρα το δικό μου δεν χάλασε, εγώ νίκησα. Αυτό είχε και όνομα ή όχι. Το Όχι, παιχνίδι. Όχι. Παιχνίδι δεν είχε, με αυτά παίζατε. Αυτά, το κουτσό, Ναι. Τι Κρυφτό μάθατε. είχε. Κρυφτό. βέβαια. Το κρυφτό, ναι. Το κρυφτό ήταν στην επικαιρότητα, πολύ κρυφτό. Κρυφτό το λέγατε κουρνατατζίδες ή κουρνέτατζίδες. Κάπως έτσι το λέγαμε, αλλά γενικά λέγαμε παίζω με κρυφτό. Έχουν κρυφτό. Ναι. Κρυφτό. Εκείνο που λέει εσύ κουμετατσίδες. Κουμετατζίδες. Κουμετατσίδες. Τι είναι αυτό. Κουμετατσίδες ήταν αυτοί
σαν ληστές που ήταν παλιά πριν, ξέρω εγώ. Κομιτατζίδες, οι Βούλγαροι. Ναι, ναι, οι Ναι, Βούλγαροι. Μπράβο. μάλιστα. Αυτό δεν ήταν παιχνίδι. Όχι, αλλά έτσι το λέγανε, επειδή κυνηγούσε ο ένας τον άλλο κρυφά και ξέρω, όχι ότι σε βρήκα, έφτιασα, πρόλαβα και γλίτωσα, κέρδισα, όχι. Αυτό είχε άλλο νόημα. Ναι. Δηλαδή κυνηγούσε ο ένας τον άλλο. Παίζουν τους κουμεντατζίδες, δηλαδή ήταν λίγο Ήταν κρυφτό. πολλές φορές Κυνηγητό τι ήτανε. κυνηγητό. Κυνηγητό. Κυνηγητό, ναι. Μάλιστα. Ας πούμε Και κλέφτης παράλληλα, αστυνόμοι. ναι, και παράλληλα λίγο προς το κρυφτό, κάπως έτσι. Μάλιστα. Άλλο δεν είχε, αυτά ήτανε. Αυτά που θυμόμαστε. Κάτι μου λέει η μαμά μου για τη γιαγιά της, τη γιαγιά μου τη Φωτεινή. Ναι. Του παππού μου του Κότσου τη μάνα. Ναι. Που έλεγε άλλο παιχνίδι. Κάτι σαν παιχνίδι, κάτι σαν ποίημα. Μικρά ποιηματάκια που τα λέγανε στα παιδιά. Στα παιδιά λέγατε εσείς, ας πούμε όταν τανταλίζατε τα μωρά. Ναι, ναι. Τα λέγατε κάτι, τι Τα τραγούδι. λέγαμε παραμύθια, κάτι τέτοια. Άμα είναι μωρό και δεν καταλαβαίνει, τι παραμύθια Δεν να το πεις. καταλαβαίνει. Το μωρό, όταν το ταντάλιζες το μωρό στα πόδια σου, του το λέγεις κάποιο τραγούδι. Ναι, τραγούδι. Ύπνε που παίρνεις τα μικρά, πάρε και το δικό μου, κάπως έτσι. Ποντιακό δεν λέγαμε. Ποντιακό. Για το μωρό κάπως να Ναι, μερίσμα. ναι. Δεν θυμάμαι. Τένα, να και αυτά λέγατε. Νάνι, το μωρό μου. Α, τέτοια, ελληνικά δηλαδή. Ελληνικά. Όχι σε ποντιακά λέει, αν υπάρχει κανένα τραγούδι. Μάλιστα. Έτσι. Εσείς τώρα για να κλείσουμε. Είστε τόσο χρόνο άνθρωποι που είστε. Υποτίθεται ζήσατε και περάσατε προβλήματα, φτιάξατε, γίνετε νοικοκυρέοι, κάνατε τα παιδιά και τα χαίρεστε και τα εγγόνια και όλους. Έτσι, δόξα τω Θεώ. Σαν το απόσταγμα της σοφίας σας, ας πούμε, αν θέλετε να δώσετε μια συμβουλή στους μικρότερους και σε μένα, εντάξει, τι θα ήταν αυτό που θα λέγατε. Τι θα έπρεπε κανείς να προσέξει στη ζωή του. Λοιπόν, πρώτα σεβασμός στον εαυτό τους και στον συνάνθρωπό τους. Σεβασμός σε όλους. Εάν χάσουν τον σεβασμό, χαθήκαν. Άρα σεβασμός. Σεβασμός στους μεγαλύτερους, σεβασμός και όχι μόνο στους συγγενείς στον πατέρα και στη μάνα, και στους συνανθρώπους ακόμα. Γιατί αν χάσουμε πρώτα τον αυτοσεβασμό μας, σημαίνει ότι χάθηκε ο σεβασμός. Ναι. Να έχουμε πρώτα εμείς αυτοσεβασμό, για να μπορέσουμε να σεβαστούμε και τον Βασίλη, την Ελένη, τον καθένα. Όλους. Και αν χαθεί αυτό, δεν θα υπάρχει ούτε γειτονιά, ούτε φιλία, ούτε συγγένεια. Βλέπεις τι γίνεται, σιγά σιγά απομακρύνονται και οι συγγένεια. Όλοι. Τότε θα έχουμε χαθεί. Θα είμαστε πλέον, δεν θα λέμε ότι είμαστε άνθρωποι, θα πούμε ότι είμαστε ζώα. Γιατί και το ζώο ακόμα, Βασίλη, εάν πάρεις μέσα από ένα μαντρί μια αγελάδα, όλη νύχτα εκείνα τα φωνάζουν ή εκείνη τη στιγμή που φεύγει το ζώο μέσα από το μαντρί. Γιατί συνυπήρχαν μαζί, συνυπάρχουν και το ζώο με το δικό του τρόπο εκδηλώνει τον πόνο του, την αγάπη του σε αυτό που έφυγε. Πόσο μάλλον ο άνθρωπος με τη λογική που έχει, Ναι. που σήμερα διδάσκει τόσα διάφορα πράγματα, να μην σέβεται τον συνάνθρωπό του. Έτσι, σωστά. Άρα κρατάμε σεβασμό. Το σεβασμό. Στον εαυτό μας και στους άλλους. Το Ναι. πρώτο που θέλω. Κυρία Ελένη, τι θα έλεγες. Αν σου ζητούσα μια συμβουλή, τι θα μου έλεγες. Θα σου έλεγα να είσαι γερός. Υγεία να έχεις με όλη μου την καρδιά του Θεού, με όλη μου την ψυχή. Αυτό. Αν ήταν να μου πείτε κάτι, ας πούμε, σε κάποιον, εντάξει, αυτό είναι μια ευχή, ευχαριστώ πάρα πολύ και τον αποδίδω, σε κάποιον, ας πούμε, νεότερο, για να προσέξει, ας πούμε, για την πορεία της ζωής του. Όπως λέει ο κ. Κώστας, να σεβόμαστε κτλ. Είναι μια ωραία αξία αυτή. Μας κρατάει σαν προσωπικότητα, σαν ανθρώπους. Αν θα θέλετε να δώσετε μια Άμα ευχή. θέλετε να είστε γερός, να είστε καλός, να είσαστε, να προσέχετε τον εαυτό σας, να μην πίνετε και να μην Να μην κάνουμε καταχρήσεις. καταχρήσεις, να μην κάνετε καταχρήσεις. Ναι. Βλέπεις τα πίνουν και νέα παιδιά, τα Χάνουμε. θέλουν και Ναι. δεν θέλουν. Ξέρω,
Κοίταξε, Πουλάκι μου. Αγράμματες Και αλήθεια, αγάπη. ξέρω που τα Όλα καταλαβαίνω. ωραία, όλα όμορφα. όχι και αγάπη στον κόσμο, γενικά. Γενικά, Εάν δεν ναι. υπάρχει, είπαμε, αυτοσεβασμός και αγάπη, χαθήκαμε. Ναι. Ναι, ναι. Χαθήκαμε. Δεν θα υπάρχει άνθρωπος. Δεν θα υπάρχει, δηλαδή δεν θα έχουμε πλέον επαφή με τους ανθρώπους. Ναι. Ένα παιδικό τώρα χτύπησε στο μυαλό μου. Ναι. Η προγιαγιά μου Φωτεινή έλεγε ένα με ένα τόση, τόση σαφραμπός, μαλακός, φούτος. Δεν το έχετε ακούσει. Τώρα, Όχι. Δεν το έχουμε πει. Και μετρούσαν λέει τα δάχτυλα και δεν ξέρω τι ήθελα να κάνω. Ρώτησε τη μάμα μου, λέει δεν θυμάμαι τι ήθελα να κάνουμε με αυτό. ναι, ναι. Ναι, Πού αποσκοπούσε, τι ναι, σκοπό, ακριβώς. Ναι. τι- Γιατί είπαμε γι' αυτό τώρα. Ναι, ναι. Έτσι το τίμη. Αυτά ήταν παιχνίδια για να περάσει η ώρα. Λέγανε Ναι. κάτι, ας πούμε. Τώρα αν είχε κάποια βάση ή σημασία, πού να ξέρω. Ναι. Άκουσαμε από τους άλλους, τζίμπι των αιτών, Έτσι. το λέγαμε κι εμείς. Μετά ή μετέπειτα, και έτσι. Διασώθηκε. Τώρα αυτά σβήσανε. Σβήσαν τελώς. Ναι. Βασίλη, Ορίστε. εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, στον ελληνικό θα μου μιλά. Εγώ είμαι παιδί σας. Ναι. Τώρα αυτά που κάνεις εσύ, Ναι. σε τι αυτό, πώς να το Εγώ πω. έγραψα στο χωριό και άλλες οικογένειες. Έτσι με Ναι. ενδιαφέρει. Καταρχήν έγραψα τους παππούδες μου. Α, Δεν μπράβο. όταν ζούσε η γιαγιά μου η Ελένη και ο παππούς μου Χαράλαμπος, δεν είχα εγώ μυαλό τότε γιατί πεθάνουν αυτοί, ήμουν ακόμα λίγο πιο μικρός Ναι. και δεν είχα ξεκινήσει αυτές τις καταγραφές. Εγώ πήγα και στην Κοζάνη και στην Καβάλα και παντού Μπράβο. στις άλλες νομίζεις και στη Θεσσαλονίκη και έχω γράψει και πηγαίνω στα σπίτια έτσι όπου πιστεύω ότι μπορώ να πάρω κάποιες πληροφορίες που με ενδιαφέρουν. Τώρα, λοιπόν, κύριε Κώστα και κυρία Ελένη, είπαμε για το θείο τον Πιλπίλ, Ναι. το όνομά του Αναστάση. Αναστάσιος. Γαρασαρώτας έπαιζε λύρα. Ναι. Αλλά είπαμε Γαρασαρέ, τη λύρα τη λένε λούρα. Λούρα, ναι. Και εκεί που σας ανέφερα το τραγούδι, τη λούρα συμπτωτέλη, Νύφε φέρε το μελί. έτσι. Και πώς το τραγουδούσε? Τη λούρα συμπτωτέλη, τη λούρα... Φέρε το μελί. Έτσι. Ναι. Πώς παίζω το, πώς σε λένε, κεμιτζέντο, όχι κάπως έλεγα το. Ακόμα κάτι έλεγε. Έλεγε, Ο Ηρακλής το θυμάται, εγώ το ξέχασα. Και εγώ το έλεγα, τώρα το ξέχασα. Και χτυπούσε το δοξάρι κάτω στη λύρα. Είχε πλάκα, ωραίος. Ναι, είχε τρόπο. Ναι, ναι. Όχι ότι έπαιζε λύρα, και αυτό σαν ορισμένους. Ναι, ας πούμε λίγο ερασιτεχνικά. Ναι, ναι. Όχι, λίγο πάρα πολύ. Ναι. Αντί να πριόνιζα και έπαιζα λύρα. Πώς πριονείς με τον πριόν. Ναι. Ακριβώς. Ναι. Μάλιστα. Σε ποιον αναφερόμαστε, ποιος το λέγει αυτό το τραγούδι? Το τραγούδι το λέει ο Κουσίδης ο Κλάδης. Από το Κιλκής. Το κλειδί. Μάλιστα. Τι τραγούδι έλεγε? Έρχομαι πολύ, έρχομαι. Έρχομαι πολύ, έρχομαι μη κόμπος με. Και το άλλο το ξέχασα. Δεν πειράζει. Έλεγε αυτό το σκοπό πάντως. Άστρο, γιατί το ξεχάω.